Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο από το κανάλι μας. Ένα νέο βίντεο, ένα νέο PC build. Έχει περάσει αρκετός καιρός από την τελευταία φορά που φτιάξαμε ένα τέτοιο βίντεο. Στο σημερινό βίντεο θα φτιάξουμε ένα ισχυρό editing, workstation και gaming σύστημα, το οποίο θα βασιστεί στον Ryzen 5 3600. Είμαστε περίπου αρχές Ιουνίου του 2020. Έχει περάσει περίπου ένας χρόνος από την πρώτη κυκλοφορία της σειράς 3000. Σειρά η οποία άλλαξε λίγο τις ισορροπίες. Έχουμε πολύ πιο ισχυρούς επεξεργαστές οι οποίοι είναι προσιτοί ως προς το οικονομικό κομμάτι. Πριν ξεκινήσω να δείξω τα κομμάτια, να σας πω ότι κάτω στην περιγραφή σας έχω αναλυτικά το κάθε προϊόν με link από το Scrooge, αλλά θα σας έχω και συγκεντρωτικό link από το Best Price, όπου μπορείτε να δείτε σε λίστα για το πώς διαμορφώνονται οι τιμές όλου του PC build του συγκεκριμένου. Επίσης, αν θέλετε, μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο, καθώς θα σας εξηγήσω ότι αυτό το PC build τελικά δεν είναι ένα PC build των 850 ευρώ, αλλά το τελικό του κόστος διαμορφώνεται λίγο πιο ψηλά. Να συμπληρώσω επίσης ότι στην περιγραφή αλλά και στη γραμμή του χρόνου κάτω έχω βάλει ενότητες, τα timestamps, όπου μπορείτε εύκολα να περιηγηθείτε στο σημείο που σας ενδιαφέρει και θέλετε να επικεντρωθείτε. Και καθώς ετοιμάζω εδώ να φέρω τα πράγματα, βεβαιωθείτε ότι έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μας και έχετε πατήσει και το καμπανάκι, καθώς έτσι θα σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που θα ανεβάζουμε τέτοια βίντεο και όχι μόνο. Ξεκινάμε λοιπόν με τα πράγματα που θα αποτελέσουν το PC build αυτό. Όπως είπαμε, Ryzen 5 3600, δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις ο συγκεκριμένος επεξεργαστής. Είναι ένας εξαπύρινος με 12 threads, είναι πολύ ισχυρός, πολύ οικονομικός, είναι μόλις 65W. Η βασική του συχνότητα είναι στα 3,6 GHz. Είναι ένας επεξεργαστής για όλες τις δουλειές. Δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Το κόστος του δεν ξεφεύγει. Είναι ένας επεξεργαστής, πιστεύω, είναι ο πιο δημοφιλής αυτή την εποχή, αν δεν κάνω λάθος. Επαναλαμβάνω ότι το συγκεκριμένο PC build το γυρίζουμε, το βίντεο αυτό το φτιάχνουμε αρχές Ιουνίου. Και μετά τον επεξεργαστή πάμε στη μητρική. Θα χρησιμοποιήσουμε μία μητρική από την ASRock. Την έχω ξαναχρησιμοποιήσει σε πάρα πολλά συστήματα τη συγκεκριμένη μητρική. Είναι από το chipset V450, είναι η ASRock V450M Pro 4. Αυτή είναι η Pro 4F, έχει ελάχιστη διαφοροποίηση σε σχέση με την Pro 4 την απλή. Νομίζω έχουν μία διαφορά στις USB, αν δεν κάνω λάθος. Να πω ότι η συγκεκριμένη μητρική είναι έτοιμη να δεκτεί τον Ryzen 5 3600. Εδώ πέρα μας έχει το sticker το οποίο αναφέρει AMD Ryzen 3000 Desktop Ready. Δεν θα χρειαστεί κάποιο BIOS update για να τον δεχτεί το συγκεκριμένο επεξεργαστή. Είναι μια πλήρης μητρική, έχει 2 M2 slots, έχει 4 υποδοχές για μνήμη, είναι μικρή σε μέγεθος και για τα λεφτά της είναι μια πολύ καλή επιλογή. Εγώ, να πω την αλήθεια, βλέπω πάρα πολλούς και δεν χωνεύουν, να το πω έτσι, την ASRock. Εγώ, σαν τεχνικός που έχουν περάσει αρκετές μητρικές, είμαι πολύ ευχαριστημένος. Έχω σχεδόν μηδενικές επιστροφές στις μητρικές αυτές. Βέβαια, μητρικές οι οποίες δεν έχουν κακοποιηθεί, έτσι. Δηλαδή, αν κάποιος δεν κάνει πειράματα overclock και τέτοια και κάνει μια συνετή χρήση του υπολογιστή του, έχει κάνει σωστές επιλογές εξαρτημάτων, καλές επιλογές στο τροφοδοτικό, δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Το αν δεν είναι εμφανίσιμη, αν δεν έχει πολλά φωτάκια, αυτό για μένα δεν είναι καλό χαρακτηριστικό. Καλό χαρακτηριστικό είναι να έχει καλές παροχές σε προσιτή τιμή και να μην βγάζει ζημιές. Και περνάμε στην RAM. Θα χρησιμοποιήσουμε 32 GB, δύο ντυμάκια των 16 GB. Είναι η G-Skill, η σειρά RIP Jaws. Είναι στα 3200 MHz και είναι και cache latency 16. Θα μου πείτε, τα 32 GB ίσως είναι πολλά. Όπως είπα και νωρίτερα, θέλουμε να είναι ένα ισχυρό σύστημα. Η επιλογή του χρήστη ήταν να θέλει πολύ RAM για να μην χρειαστεί στο μέλλον να ξανασχοληθεί με αυτό το κομμάτι. Αν και, όπως είπαμε, η μητρική έχει άλλα 2 slots, δηλαδή και στο μέλλον, αν θέλει ο χρήστης να βάλει ακόμα και 64, θα μπορεί. Δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Οπότε με την επιλογή αυτή ο χρήστης ξεχνάει να ξαναβάλει RAM. 32 GB είναι υπέρ αρκετά. Και στην κάρτα γραφικών θα χρησιμοποιήσουμε μια GTX 1660 Super, υλοποίηση από την Gigabyte. Είναι η overclocked version, GDDR6 6GB. Είναι μια ισορροπημένη επιλογή, δεν έχει να φοβηθεί τίποτα για όποια απέτηση
και αν θελήσει ο χρήστης να την χρησιμοποιήσει. Είναι έκδοση με τα δύο φανάκια, θα τα δούμε και πιο μετά. Και στον αποθηκευτικό χώρο θα χρησιμοποιήσουμε ένα NVMe SSD και δεν είναι άλλος από τον πολύ δημοφιλή Samsung 970 EVO Plus, ο οποίος θα μπει πάνω στη μητρική μας, θα γλιτώσουμε έτσι και πολλά καλώδια. Είναι των 500 GB, είναι αρκετός για να βάλουμε το λειτουργικό, τα προγράμματα και τέλος πάντων και αρκετά αρχεία. Για τη δουλειά για αρχή είναι μια χαρά. Αργότερα ο χρήστης μπορεί πολύ εύκολα είτε να χρησιμοποιήσει και την δεύτερη M2 θύρα την οποία μας παρέχει η μητρική, είτε να βάλουμε κανονικούς δίσκους, είτε είναι αυτή είναι SSD είτε είναι κανονική μηχανική hard drives. Όλα αυτά που είδαμε θα τροφοδοτηθούν από ένα τροφοδοτικό από την Gigabyte, το οποίο το έχουμε χρησιμοποιήσει και σε προηγούμενα μας PC build. Είναι το PX50B 650W, έχει πιστοποίηση 80 plus bronze, δεν είναι modular, είναι κανονικό full wired. Το κουτί που θα χρησιμοποιήσουμε είναι το πολύ δημοφιλές, το έχουμε ξανά χρησιμοποιήσει και αυτό σε προηγούμενα PC build. Είναι το Cougar, το MX, το 330, το G, το οποίο δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις, είναι από τα πιο δημοφιλή κουτιά της αγοράς. Ακόμα και τώρα, έχει περάσει πάρα πολύ καιρός από την πρώτη του κυκλοφορία και όμως είναι ένα κουτί το οποίο και εγώ το θεωρώ value for money, το οποίο είναι έτοιμο να υποδεχθεί όλα τα κομμάτια τα οποία δείξαμε νωρίτερα. Και πριν ξεκινήσουμε να τα ανοίξουμε και να ξεκινήσουμε την συναρμολόγηση, να επαναλάβω ότι κάτω στην περιγραφή σας έχω αναλυτικά το link του κάθε προϊόντος αλλά και συγκεντρωτική λίστα όπου μπορείτε να δείτε συγκεντρωτικά κόστη, και αν θέλετε μείνετε μέχρι το τέλος καθώς θα εξηγήσω πώς μπορείτε να διαχειρίζετε τη λίστα αυτή και να βλέπετε το πραγματικό κόστος που θα έχει ένα PC build. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, ξεκινάμε με την μητρική να την ανοίξουμε. Το έχω πει σε όλα τα προηγούμενα PC build, καλό θα είναι να συμβουλεύεστε ό,τι σημειώσεις σας παρέχει η κάθε συσκευασία. Δεν είναι ταμπού το να διαβάζουμε λίγο από μέσα. Αυτή εδώ είναι η μητρική μας, όπως είπαμε και νωρίτερα έχει 4 slots για μνήμες, έχει 2 υποδοχές για M2 δίσκους, είναι μια μικρή σε μέγεθος μητρική, όμως δεν έχει να φοβηθεί τίποτα, είναι έτοιμη να υποδεχθεί τον Ryzen 5 3600, είναι συμβατό με την 3000 σειρά. Μπορεί σε κάποιους να μην γεμίζει το μάτι ή να μην τους γεμίζει το μάτι η εταιρεία. Εγώ όμως, όπως είπα και νωρίτερα, είμαι πολύ ευχαριστημένος με την ASRock. Παρά την ποσότητα μητρικών που έχουν περάσει από τα χέρια μου, μπορώ να πω ότι είναι σχεδόν μηδενικές οι επιστροφές. Και για να προετοιμάσουμε το έδαφος θα αφαιρέσουμε εδώ το πλαστικό. Αυτά εδώ τα πλαστικά που είναι για την τοποθέτηση των ψυχτρών. Η stock ψύχτρα του Ryzen 5 3600 δεν απαιτεί την ύπαρξη αυτών εδώ. Όπως το έχω πει και στα προηγούμενα PC build, είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να τοποθετήσουμε τώρα τον επεξεργαστή, καθώς πατάει πάνω εδώ πέρα και δεν πέφτει το backplate αυτό εδώ το πίσω. Βολεύει έτσι πάρα πολύ εύκολα να τον βάλουμε και να βιδώσουμε την ψύχτρα. Βέβαια, όσοι βάζετε aftermarket ψύχτρες ή υδροψύχτρες, τις περισσότερες φορές αυτό εδώ πρέπει να βγει. Αλλά αυτό είναι άλλου βίντεο δουλειά. Το έχω πει σε όλα τα PC build. Εδώ είναι ένα στάδιο που πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ. Ανοίγουμε τον επεξεργαστή. Θέλει προσοχή καθώς ο επεξεργαστής έχει πινάκια. Εάν γίνει εδώ πέρα κάποια βλακεία, δεν υπάρχουν ούτε εγγυήσεις. Αν σπάσει δηλαδή κάποιο, δεν ξέρω τι δικαιολογία μπορεί να βρει κάποιος για να τον αλλάξουμε. Νομίζω πως δεν γίνεται κάτι. Λοιπόν, το βάζουμε προσεκτικά. Το βελάκι που υπάρχει στον επεξεργαστή πρέπει να πάει με το βελάκι που έχει εδώ πέρα το socket. Εννοείται πως έχουμε σηκώσει αυτό εδώ το μοχλάκι και το κατεβάζουμε, έχει κουμπώσει. Τώρα όσον αφορά για την ψύχτρα, πάρα πολλοί με ρωτάνε για τις stock ψύχτρες. Εγώ θα πω ξανά, για την πλειονότητα των χρηστών είναι εντάξει. Εγώ θεωρώ ότι και με μια σωστή τοποθέτηση μέσα, να έχουμε ένα καλό airflow και να είναι και σε σωστή θέση στο γραφείο μας ο υπολογιστής, έτσι, όχι να είναι κοντά σε κάποιο καλοριφέρι, να είναι δεν ξέρω και εγώ που, ή να του δίνει ήλιος, να χτυπάει ήλιος, πιστεύω η stock ψύχτρα είναι εντάξει.
Όπως επίσης πολλοί με έχουν ρωτήσει για την stock πάστα, όπως και αυτή είναι ό,τι χρειάζεται για το μεγαλύτερο μέρος των χρηστών. Εγώ, να πω την αλήθεια, δεν μπαίνω στη διαδικασία να την βγάλω και να βάλω άλλη, και για εξοικονόμηση χρόνου, και επίσης ειδικά κάποιος που δεν έχει την εμπειρία, καλό θα είναι να μην παίζει με αυτά, γιατί αν βάλει κάποιος πάρα πολύ πάστα και χυθεί εδώ στο πλάι, μπορεί να κάνει ζημιά, ή αν βάλει λίγη πάστα μπορεί να μην κάνει σωστά απαγωγή θερμότητας. Τέλος πάντων, εγώ εμένω σε αυτό, ότι εάν κάποιος δεν γνωρίζει, καλύτερα να αφήνει αυτά όπως έχουν. Για την ψύχτρα, τώρα είτε το βάλουμε έτσι είτε το βάλουμε έτσι, δεν έχει κάποια διαφορά. Τώρα εντάξει, εγώ ίσως το βάλω από εδώ πέρα για να μην μας ενοχλεί αυτό εδώ πέρα εδώ στις θέσεις των μνημών. Μία καλή συμβουλή για εδώ πέρα είναι ότι καλό θα είναι να μην ξεκινήσετε να τα βιδώσετε όλα τέρμα, δηλαδή βάζετε λίγο τη βίδα και μετά πάτε στην απέναντι και τις βιδώνετε σταυρωτά. Και βεβαιωνόμαστε ότι έχουν πιάσει δύο, και μετά ξεκινάμε σιγά σιγά και τις βάζουμε όλες γύρω γύρω. Δεν ξεκινάμε να βάλουμε τη μία να τη βιδώσουμε τέρμα, καθώς θα δείτε θα σηκωθεί σούζα, να το πω έτσι. Θα σφίξει πάρα πολύ η μία πλευρά και το backplate θα αποκολληθεί από πίσω και θα σηκωθεί η ψύχτρα. Ας μπορεί να κάνουμε και ζημιά στον επεξεργαστή και στο socket. Οπότε σταυρωτά και σιγά σιγά. Τις απέναντι πρώτα. Λοιπόν, έτσι συνεχίζουμε. Ωραία, βάλαμε τον επεξεργαστή. Το καλωδιάκι στο CPU fan, εδώ πέρα είναι το CPU fan. Εάν δεν βρίσκουμε που είναι το CPU fan, εμένω μπορούμε να συμβουλευτούμε το βιβλιαράκι της μητρικής που μας δείχνει που είναι το κάθε ένα. Τώρα τα καλώδια δεν θα τα φτιάξω αυτή τη στιγμή, προς το τέλος που γενικότερα θα κάνουμε μια διαχείριση καλωδίων, θα τα δέσουμε εδώ πέρα για να μην πιάνουν χώρο. Όσον αφορά τώρα, πάμε στις μνήμες. Ανοίγουμε τις μνήμες, όπως είπα νωρίτερα, 32 GB RAM, είναι άφθονη μνήμη. Στο κομμάτι αυτό πιστεύω ο χρήστης δεν θα χρειαστεί να κοιτάξει τις μνήμες του ποτέ. Είναι πολύ περισσότερο από αυτό που απαιτούν οι περισσότερες εφαρμογές, για normal χρήστες εννοώ, έτσι, όχι κάτι το εξειδικευμένο, έτσι. Για gaming για παράδειγμα το 32 GB είναι πάρα πολύ. Για το που θα μπουν τώρα οι μνήμες RAM, επίσης μπορείτε να συμβουλεύεστε εδώ το manual της μητρικής. Οι περισσότερες μητρικές έχουν ένα quick guide, ένα γρήγορο οδηγό για τις μνήμες, όπου εδώ μας λένε περίπου το που πρέπει να μπουν. Ο πιο συνήθις τρόπος είναι στις θέσεις 2 και 4. Το πιο συνηθισμένο, 2 και 4, δηλαδή δεν ξεκινάμε 1 και 3 ή 1-2, ξεκινάμε πρώτα στη θέση 2, από τα αριστερά προς τα δεξιά, έτσι. Θέση 2, εδώ πέρα. G-Skill, σειρά RIP Jaws, είναι στα 3200 MHz και είναι και cache latency 16. Εννοείται πως κάποιος, εάν θέλει να του βγει πιο οικονομικά το σύστημα, θα βάλει 8 και 8 16 συνολικά, έτσι, ή να βάλει 4 και 4 8. Είναι δικό σας θέμα. Εμείς, όπως είπα και στην αρχή, θέλουμε να φτιάξουμε ένα ισχυρό σύστημα και στο κομμάτι της RAM να μην ξαναπασχοληθεί ο χρήστης καθόλου με αυτό. Λοιπόν, τελειώσαμε και με αυτό και θα βάλουμε τώρα και τον NVMe δίσκο, τέλος πάντων, τον αποθηκευτικό μας χώρο. Μπαίνει πάνω στη μητρική, δεν χρειάζονται περιττά καλώδια, είναι μια καλή ευκαιρία να μπει τώρα, καθώς είναι και λίγο δύσκολο να μπει μετά, ειδικά αν μπει και η κάρτα γραφικών. Οπότε θα το βάλουμε τώρα που είναι νωρίς. Για την τοποθέτηση των NVMe δεν μπαίνουν ούτε έτσι ούτε έτσι, περίπου υπογωνία, έτσι όπως το βλέπετε, εδώ υπογωνία, και το κατεβάζουμε και βάζουμε τη βιδούλα. Βιδούλα η οποία μας την παρέχει εδώ η μητρική, είναι αυτή εδώ η μικρή. Το άλλο λάθος που έχω δει, εννοείται πως χρειάζεται να μπει αυτό το standoff, έτσι. Εάν δεν είναι στη συγκεκριμένη θέση και είναι εδώ πέρα ή δεν υπάρχει καθόλου, πρέπει οπωσδήποτε να μπει, διότι έχω δει και το εξής, να μην υπάρχει standoff
και κάποιος χρήστης να το βιδώσει απευθείας και να κάνει την καμπύλη αυτή πάνω στη μητρική, που είναι κίνδυνος να σπάσει ο NVMe και μετά πρόβλημα. Μία βιδούλα μπήκε, έτοιμο. Ούτε καλώδια, ούτε ρεύματα, ούτε τίποτα. Τελειώσαμε και με αυτό. Τελειώσαμε με τα βασικά και φέρνω το κουτί να το ανοίξουμε. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις. Το Cougar MX 330G είναι η έκδοση με το Tempered Glass. Είναι κανονικό γυαλί. Δεν είναι plexiglass, δεν είναι πλαστικό. Είναι πάρα πολύ ποιοτικό. Θεωρώ ότι είναι από τα πιο value for money κουτιά της αγοράς. Τώρα μάλιστα πρόσφατα είδα κυκλοφόρησε και έκδοση Air, η οποία είναι ουσιαστικά η ίδια, απλά παρέχει συν 2 ανεμιστεράκια στην μπροστά πλευρά σαν εισαγωγή αέρα, και επίσης και τα 3 ανεμιστεράκια τέλος πάντων που έχει είναι με φωτάκια. Ωραία. Θέλει προσοχή γενικότερα τα κουτιά αυτά τα οποία είναι με το γυαλί, μην έχετε κάποιο ατύχημα και σπάσει το γυαλί. Λοιπόν, το αφήνουμε εδώ. Εδώ είμαστε, αυτό είναι το κουτί με το γυάλινο πλάινο. Να βγάλουμε εδώ τα φελιζόλ με προσοχή. Αυτό είναι το κουτί, το συγκεκριμένο το έχουμε δείξει και στα προηγούμενα μας PC build. Είναι ένα πάρα πολύ ποιοτικό κουτάκι, όπως είπαμε. Για τα λεφτά του δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι καλύτερο στα λεφτά αυτά. Μεγάλη προσοχή στο τζάμι. Μας παρέχει τον πίσω ανεμιστήρα που είναι η έξοδος του αέρα. Πρέπει να ανοίξουμε και το πίσω καπάκι για να τοποθετήσουμε το τροφοδοτικό σε λίγο, που θα το προετοιμάσουμε. Όπως έχουμε δει, το συγκεκριμένο κουτί μας παρέχει συνολικά 4 USB στην μπροστινή πλευρά, 2 USB 2 και 2 USB 3. Εδώ θα ελευθερώσουμε τα καλώδια, θα βγάλουμε ό,τι μας παρέχει, βιδούλες και τέτοια, και θα το προετοιμάσουμε εδώ πέρα για να βάλουμε το τροφοδοτικό. Και το βάζουμε έτσι και είμαστε έτοιμοι να ανοίξουμε το τροφοδοτικό. Τα 650W είναι υπεραρκετά, έτσι. Το συγκεκριμένο τροφοδοτικό το έχω χρησιμοποιήσει και σε άλλα PC build, είναι μια χαρά, δεν έχουμε κάποιο θέμα, έχει πιστοποίηση 80+ bronze. Είναι βέβαια full wire τροφοδοτικό, δεν είναι modular, αλλά αυτό δεν είναι πρόβλημα, καθώς δεν θα χρειαστεί να βγάλουμε πολλά καλώδια, βασικά καθόλου, μόνο για την κάρτα γραφικών μετά, οπότε όλα τα καλώδια θα μείνουν εδώ μέσα, αναμονές για κάποια μελλοντική προσθήκη συσκευής. Αυτό εδώ είναι το τροφοδοτικό μας, είναι full wired, όλα τα καλώδια είναι μέσα σε αυτό το πλαστικό το sleeve, οπότε δεν μένει κάτι άλλο παρά να το βάλουμε εδώ στη θέση του, εδώ πέρα. Θα το γυρίσω 90 μοίρες για να το βιδώσω. Μπήκε το τροφοδοτικό, εδώ λίγο θα λύσω τα καλώδια για να προετοιμάσω λίγο το ποια θα χρειαστεί να περάσουν στην μπροστά πλευρά, και μετά συνεχίζουμε να τοποθετήσουμε τη μητρική με όλα αυτά που βάλαμε νωρίτερα στο κουτί μας. Γυρίσαμε το κουτί μας από την πλευρά που θα βάλουμε τώρα τη μητρική. Προτού φέρω τη μητρική πρέπει να κοιτάξουμε να δούμε σε ποια σημεία θα κουμπώσει τέλος πάντων η μητρική μας. Η συγκεκριμένη μητρική είναι micro ATX, αλλά εκτείνεται πολύ ως προς το μήκος, δηλαδή θα χρειαστεί να βάλουμε και τα συγκεκριμένα standoffs. Δεν θα χρειαστούν τα κάτω, αυτά θα τα μεταφέρουμε εδώ στην πάνω πλευρά και θα προσθέσουμε και τα δύο πίσω που χρειάζονται. Όλα αυτά τα standoffs εννοείται πως παρέχονται από το κουτί. Το συγκεκριμένο κουτί έχει το σακουλάκι αυτό, το οποίο έχει και κάποια δεματικά και ό,τι βίδες χρειάζονται για κάποια μελλοντική προσθήκη ανεμιστήρων ή διαφόρων συσκευών εδώ πίσω στο backplate του κουτιού. Λοιπόν, το ανοίγουμε, βλέπουμε τι μας παρέχει. Standoffs είναι αυτοί οι αποστάτες ουσιαστικά που μας επιτρέπουν να βιδώσουμε τη μητρική χωρίς να κουμπάει αυτή στο σασί πίσω στο μεταλλικό τέλος πάντων πλαίσιο του κουτιού.
Για να διδώσουμε αυτά τα standoffs υπάρχουν αυτά εδώ τα εργαλειάκια, είναι αυτό εδώ πέρα, το οποίο ουσιαστικά έχει εδώ το σταυρό που μπορούμε να βάλουμε το κατσαβίδι μας και να σφίξουμε ή να ξεσφίξουμε τα standoffs όπως είπαμε. Βάλαμε και τα standoffs, θα βάλουμε τώρα και το back panel, το μεταλλικό αυτό πράγμα που μπαίνει στο πίσω μέρος, και από εδώ πέρα είναι η εξώδη. Το έχω πει και σε όλα τα PC Build, θέλει πάρα πολύ προσοχή εδώ πέρα με την HDMI. Εγώ, για να μην έχω κάποιο θέμα και μπει τέλος πάντων το σιδεράκι αυτό μέσα στην HDMI, το στραβώνω λίγο να πάει ακόμα πιο πίσω, έτσι ώστε μετά βάζοντας τη μητρική να μην μπει, όπως είπαμε, το έλεσμα στη θύρα μέσα και κάνουμε κάποια ζημιά που δεν πρέπει. Και ήρθε η ώρα να βάλουμε τη μητρική. Είναι όλο αυτό το οποίο από πριν είχαμε βάλει και τις RAM και τον NVMe, εννοείται και τον επεξεργαστή μας, είναι έτοιμη να τοποθετηθεί. Θέλει λίγο προσοχή εδώ στην αρχή, όπως είπαμε, για να πάνε οι εξώδια ακριβώς να περάσουν από τα ελάσματα στην πίσω πλευρά, και να δούμε ότι και το κάθε standoff πάει στην συγκεκριμένη τρύπα το καθένα. Ωραία, βάζω εγώ πρώτα μια κεντρική να τη σταθεροποιήσω. Τη βάζουμε και έπειτα βάζω και τις υπόλοιπες. Βάλαμε και τη μητρική πάνω στο κουτί μας. Θα περάσω κάποια πρώτα καλώδια να ολοκληρώσουμε με αυτό, και στο τέλος ολοκληρώνουμε με την κάρτα γραφικών και με το πρώτο τεστ, να δούμε ότι δουλεύει. Όσον αφορά τα καλώδια του ρεύματος, όπως είπαμε πριν, ναι μεν το τροφοδοτικό μας δεν είναι modular, σε συγκεκριμένη περίπτωση δεν θα χρειαστούμε πέραν των βασικών, δηλαδή την 24πινη, την 8πινη, τη δεύτερη και την 8πινη που θα μπει στην κάρτα γραφικών. Άλλες περιφερειακές συσκευές δεν έχουμε, ούτε CD, ούτε drive τέλος πάντων, ούτε extra SSD ή σκληρούς δίσκους κανονικούς, οπότε με 3 καλώδια την βγάλαμε. Οπότε συνδέουμε τα ρεύματα, λοιπόν το βασικό το 24πινο, την δεύτερη την 8πινη. Εδώ να δείξω λίγο για τα καλώδια πως πάνε. Όπως είπαμε, 2 τροφοδοσίες, η 24πινη και η δεύτερη η 8πινη. Εδώ έχουμε το HD audio, δηλαδή για το μικρόφωνο και τα ακουστικά, τις μπροστινές εισόδους και εξόδους, οι μπροστινές USB 2 και οι μπροστινές USB 3. Και ερχόμαστε σε αυτά εδώ που είναι τα καλωδιάκια τέλος πάντων, που είναι για το κουμπί του power, του reset, όπως επίσης για τις ενδείξεις του δίσκου και το power LED. Αυτά εδώ μας έχει εδώ πέρα το πως μπαίνουν. Υπάρχει βέβαια και στο manual της μητρικής ένας γενικός βέβαια κανόνας που σας βοηθάει. Αυτό με βοηθάει και εμένα κατά κόρον. Στις περισσότερες φορές, εάν βάλουμε βέβαια, να πω την αλήθεια ότι στο power και το reset είτε μπουν έτσι είτε αλλιώς δεν έχει διαφορά. Κάνει ουσιαστικά ένα στιγμιαίο βραχικύκλωμα και ανοίγει ή κάνει reset η μητρική, αλλά για τα LEDάκια αυτά τα το power LED και το HDD LED μας έχει εδώ κάποιες ενδείξεις για την πολικότητα, τέλος πάντων το συν ή το πλην. Ο γενικός κανόνας λέει ότι αν βάλουμε τα γράμματα προς τα κάτω πάνε σωστά οι πολικότητες. HDD LED έχουμε εδώ πέρα, μπήκε. Συνήθως οι διατάξεις τέλος πάντων αυτών εδώ πέρα στο 90% των μητρικών είναι ο ίδιος, οπότε εάν το ψιλομάθετε μία φορά καλά δεν χρειάζεται να σας απασχολήσει ξανά αυτό το πράγμα. Και που συνήθως πάνε τα συν είναι από την αριστερή πλευρά και τα πλην από τη δεξιά. Ωραία, μπήκανε και αυτά. Τα καλώδια τα έχουμε βάλει όλα, οπότε ήρθε η ώρα να ανοίξω την κάρτα γραφικών, να την τοποθετήσουμε και έπειτα να κάνουμε το πρώτο τεστ και έχουμε ολοκληρώσει.
Στην κάρτα γραφικών, όπως είπαμε και νωρίτερα, έχουμε μία υλοποίηση από την Gigabyte. Ένα λεπτάκι να την ανοίξουμε. Η υλοποίηση από την Gigabyte έχει δύο ανεμιστήρες, έχει 4 εξόδους, μία HDMI και 3 DisplayPort. Έχει ένα plate εδώ πέρα, αλλά δεν είναι μεταλλικό, είναι πιο πολύ για ας πούμε αισθητικούς λόγους και για λόγους στήριξης, διότι βέβαια εντάξει δεν είναι και πάρα πολύ μεγάλη η κάρτα, να πούμε ότι έχει βάρος. Παίρνει μία 8πινη τροφοδοσία, 1660 Super, είναι μια super επιλογή, να το πω έτσι. Δεν είναι ότι πιο high end κυκλοφορεί, αλλά δεν είναι και κάτι βασικό. Είναι μια πάρα πολύ καλή λύση, σύγχρονη λύση. Είμαστε στο 2020, GDDR6 μνήμη έχει, 6 GB. Είναι μια χαρά, θεωρώ ότι δεν θα έχει να φοβηθεί τίποτα σε ό,τι και να της ζητηθεί. Για να την βάλουμε εδώ πέρα στο κουτί, εννοείται πως πρέπει να αφαιρέσουμε εδώ τα πίσω αυτά τα δύο τα μεταλλικά, να τα σπάσουμε. Αυτά ουσιαστικά τα λυγίζουμε και αφαιρούνται. Εδώ από πίσω δεν έχει να δούμε κάτι άλλο, οπότε βγάζουμε, εννοείται εδώ πέρα όλες οι κάρτες γραφικών εδώ στην επαφή έχουν ένα πλαστικό προστατευτικό, αυτό εννοείται το αφαιρούμε, έτσι. Λοιπόν, μπήκε κανονικά, καθώς την πιέζουμε εδώ πέρα κάνει ένα κλικ πάνω στην PCI Express την θύρα. Λοιπόν, οπότε θα την ασφαλίσουμε, θα βάλουμε τις δύο βιδούλες εδώ πέρα στο σασί του κουτιού. Δεν έχει ιδιαίτερο βάρος, δεν είναι πολύ ογκώδης και είναι και αυτό ένα συν, έτσι. Δηλαδή έχουμε απόδοση χωρίς να έχουμε ένα μεγάλο όγκο και επίσης δεν είναι και super απαιτητική στο ρεύμα. Όπως είπαμε, τα 650W φτάνουν και περισσεύουν και τη συγκεκριμένη κάρτα και γενικότερα για το σύστημά μας. Εκεί είμαστε έτοιμοι να βάλουμε την 8πινη την τροφοδοσία. Όπως έχω δείξει και στα προηγούμενα PC Build, καλό θα είναι εδώ πέρα λίγο να κρατάμε την κάρτα καθώς σπρώχνουμε τέλος πάντων την τροφοδοσία, για να μην έχουμε τίποτα απροσδόκητα. Ωραία, εντάξει, μπήκε αποτελέσματα. Ωραία, μπήκε. Θα τα δέσουμε τώρα, θα κάνουμε μια προσεκτική τακτοποίηση των καλωδίων, θα κάνουμε και μια δοκιμή και τελειώνουμε. Έχουμε ολοκληρώσει τη συναρμολόγηση, κάναμε και κάποια βασική διαχείριση των καλωδίων. Θα κάνω μια δοκιμή, πατάω το κουμπί, όλα βλέπω και ξεκινάνε κανονικά. Να δούμε ότι έχουμε και σήμα στην οθόνη. Έχουμε σήμα στην οθόνη, έχω συνδέσει μια πολύ μικρή εδώ μια πατεντούλα και αφού έχουμε σήμα θα κλείσω τα καπάκια, θα κάνω μια τελική τακτοποίηση και είμαστε έτοιμοι να ολοκληρώσουμε. Ολοκληρώσαμε λοιπόν το PC Build μας, ένα PC Build, ένα ισχυρό workstation, παύλα editing, παύλα gaming PC. Είπαμε δεν έχει να φοβηθεί κάτι, δεν βάζουμε μια standard στάμπα στο κάθε σύστημά μας. Ο επεξεργαστής, η κάρτα γραφικών και οι μνήμες είναι κατάλληλες για τα πάντα αυτά που είπαμε, δεν έχουν να φοβηθούν τίποτα. Όπως είπαμε, Ryzen 5 3600, είναι εξαπύρινος 12 threads στα 3,6-65W, ένας αξιοζήλευτος επεξεργαστής, είναι από τους πιο δημοφιλείς αυτή την εποχή. Το PC Build αυτό, όπως είπαμε, είμαστε στις αρχές του Ιουνίου, είναι Ιούνιος του 2020. Βάλαμε μια μητρική V450M Pro 4F από την ASRock, μια μητρική η οποία μας αφήνει περιθώριο και για περαιτέρω αναβάθμιση στο μέλλον. Στη μνήμη RAM βάλαμε 32 GB G-Skill σειρά RIP Jaws στα 3200, cache latency 16, δύο ντυμάκια 16 και 16, 32 συνολικά. Είναι λίγο overkill για αυτό που θέλουμε, αλλά είναι, επιλέξαμε τέλος πάντων να βάλουμε 32 GB καθώς δεν θέλουμε ξανά να ασχοληθούμε στο κομμάτι αυτό. Στην κάρτα γραφικών 1660 Super, 6 GB GDDR6,
Υλοποίηση από την Gigabyte, δύο φανάκια έχει η συγκεκριμένη υλοποίηση, είναι η overclock version. Στον αποθηκευτικό χώρο NVMe M2 SSD δίσκο από τη Samsung 970 EVO Plus. Στο τροφοδοτικό 650W με πιστοποίηση 80 Plus Bronze από την Gigabyte. Είναι ένα τροφοδοτικό το οποίο το έχω χρησιμοποιήσει και στο παρελθόν, και όλα αυτά μπήκανε στο πολύ καλό και προσιτό και ίσως το πιο value for money κουτί που κυκλοφορεί. Είναι το Cooker, το MX, το 330, το G, και αυτό το έχουμε ξαναχρησιμοποιήσει σε προηγούμενα PC build. Είναι έκδοση με το Tempered Glass, κανονικό γυαλί. Ένα σύστημα το οποίο είναι έτοιμο να ανταποκριθεί σε κάθε χρήση, είτε gaming, είτε editing, είτε ένα γενικότερο workstation, ακόμα και για πιο απλή χρήση. Είναι ένα σύστημα που δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Τα κομμάτια που σας είπα και έχω χρησιμοποιήσει στο PC build, όπως σας είπα, από κάτω στην περιγραφή σας έχω αναλυτικά το κάθε προϊόν σε link από το Scrooge, αλλά και συνολικά τα κόστη και τη λίστα αυτή από το Best Price. Τη λίστα αυτή την έχω ονομάσει Ryzen 5 3600 Workstation Gaming. Αν δείτε τις τιμές μία-μία και τις προσθέσετε στην λίστα, βγαίνει το 850 ευρώ αυτό που γράφω και στον τίτλο και το έχω και στο thumbnail και στη μικρογραφία του βίντεο. Βέβαια αυτό είναι λίγο πλασματικό, καθώς η τιμή αυτή δεν περιλαμβάνει ούτε τα μεταφορικά ούτε την καταβολή, και επίσης είναι η πιο οικονομική τιμή που υπάρχει στη λίστα του Best Price. Εάν πατήσετε στην επιλογή που λέει υπολογισμός τιμών, εκεί πέρα τώρα μας βγάζει τα αποτελέσματα των καταστημάτων, δηλαδή ποιο κατάστημα έχει ποιο προϊόν. Δηλαδή μας τα συγκεντρώνει όλα για να μας, το πούμε, να μας βοηθήσει, να μας πει ότι τα κομμάτια μπορεί να μας τα βρει αναλόγως στο κατάστημα που το έχει τιμοπαράδοτο. Κάτω-κάτω έχει μια επιλογή που λέει χρήση τελικής τιμής και έχει και επιλογή διαθέσιμα μόνο. Εκεί αν επιλέξετε και τις δύο επιλογές, για παράδειγμα στο πρώτο κατάστημα που έχει κάποια τιμοπαράδοτα, θα δείτε ότι οι τιμές δεν είναι αυτές που είχε η προηγούμενη λίστα. Δηλαδή άμα κάνετε την πρόσθεση βγαίνει πολύ παραπάνω. Δηλαδή το τελικό κόστος δεν είναι το 850 ευρώ, μπορεί να πάει και 950, μπορεί να πάει και 1000, αναλόγως το ποιο κατάστημα έχει τιμοπαράδοτο το εκάστοτε προϊόν. Δηλαδή τα PC build που βλέπετε πάρα πολύ, που κάποιοι φτιάχνουν δικές τους συνθέσεις και λένε για παράδειγμα τα 850 ευρώ, όπως λέω και εγώ τώρα, αυτό είναι εντός παρενθέσεων και με πολλούς αστερίσκους. Όπως και στο συγκεκριμένο PC build δεν είναι 850 ευρώ, ας είμαστε ειλικρινείς, δεν είναι πολύ παραπάνω. Τέλος πάντων, εγώ θα σας βάλω ένα καπέλο περίπου 100 ευρώ. Αν βάλετε μεταφορικά και αν βρείτε και το κατάστημα που μπορεί να το έχει έτοιμοπαράδοτο το προϊόν, θα βγει πολύ περισσότερο. Επίσης, αυτές οι τιμές δεν περιλαμβάνουν συναρμολόγηση ή εγκατάσταση προγραμμάτων ή εγκατάσταση λειτουργικού. Προφανώς κάποιος για να σας κάνει αυτή τη δουλειά θα πρέπει να πληρωθεί. Όπως επίσης ένα συνοικιακό κατάστημα, εννοείται πως δεν μπορεί να ανταγωνιστεί μεγάλα καταστήματα όπως αυτά που βλέπετε στην λίστα. Προφανώς και ένα τέτοιο σύστημα στην επαρχία ή σε κάποιο συνοικιακό κατάστημα μπορεί να κάνει συν 100 ευρώ. Διότι και εκεί πρέπει και το κατάστημα κάπως να βγάλει τα έξοδά του. Αυτό ήθελα να τονίσω στο τέλος του βίντεο. Γι' αυτό σας είχα πει και στην αρχή ότι αν θέλετε δείτε το μέχρι το τέλος, να σας εξηγήσω λίγο με τις τιμές. Όταν βλέπετε δηλαδή κάποιο σύστημα και κοιτάτε απλά την πιο οικονομική τιμή στο Scrooge ή στο Best Price αντίστοιχα και βλέπετε την πιο χαμηλή τιμή, δεν σημαίνει ότι αυτή είναι και η τιμή που θα μπορείτε να το βρείτε άμεσα το προϊόν. Όλα έχουν ένα τίμημα. Αν θέλουμε κάτι οικονομικό, ίσως πρέπει να περιμένουμε. Αν θέλουμε κάτι πιο άμεσα, ίσως πρέπει να το πληρώσουμε λίγο πιο ακριβά. Αυτό ήταν λοιπόν το βίντεό μας. Το σύστημά μας είναι έτοιμο. Από εδώ και πέρα μπορούμε να προχωρήσουμε στην εγκατάσταση των Windows και των βασικών προγραμμάτων. Πώς σας φάνηκε εσάς το νέο μας PC Build? Από κάτω στα σχόλια μπορείτε να μας αφήσετε παρατηρήσεις και εντυπώσεις και όποια ερώτηση έχετε τέλος πάντων. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, και για όσους έρχονται πρώτη φορά στο κανάλι μας, εδώ από κάτω υπάρχει το κουμπί που μπορείτε να εγγραφείτε, όπως επίσης μπορείτε να ενεργοποιήσετε και το καμπανάκι έτσι ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που θα ανεβάζουμε τέτοια βίντεο και όχι μόνο. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο.